Ο Ράσταβα ζητάει τον Αποστολάκη να ανέβει, να παίξει κοντά σε Φαϊτάκη, Θεοδοσουλάκη. Είναι δίπλα του και ο Σεγγέλια. Θέλει πίεση ψηλά ο Ράσταβατς. Ένα λάθος που θα γίνει από κοντά, ο Σεγγέλια, το σούτ 1-0. Γκολ για τον Όφη στο 43, με τον Λέβαν Σεγγέλια να εκμεταλλεύεται το λάθος στην άμυνα των σαν χρόνο. Λάμαρε εύστοχα και σκόραρε για την ομάδα μας το πρώτο ανεπίσημο γκολ της χρονιάς για τον Όφη και πετυχαίνει ο Λέβαν Σεγγέλια. Ντόρντρεχτ Όφη 0-1 στο 43. Σας λέγαμε λίγο πριν για την πίεση που θέλει ο Μίλαν Ράσταβατς να ασκούν οι ποδοσφαιριστές του ψηλά στην αντίπαλη άμυνα. Το εκμεταλλεύεται ο Όφη, ο Σεγγέλια ήταν εκεί στην κατάλληλη θέση, χωρίς να χάσει χρόνο, ψύχρεμα, πλάσαρα αμέσως, νίκησε τον BI